καμπανίλια και μιλάει και λαλάει. Είναι ο Μέγας Καραγιώζης που δεν σκύβει το κεφάλι κι όσο ξύλο και να φάει και μιλάει και λαλάει. Το κουδούνι θα χτυπήσει, τα φώτα θα σβήσουν και αβάντι μαέστρο. Ο Καραγκιόζης χορεύει, η Ρωμιοσύνη ξεσπά. Έρε γλέντια, πέρα για πέρα. Για δεκαετίες ο Καραγκιόζης πήρε τα όνειρα και τα μεράκια του λαού μας και τα έκανε γέλιο. Τα έκανε δάκρυ, τα έκανε τέχνη από το λαό για το λαό. Μπλέξαν ο Μεγαλέξανδρος με την Παναγιά, η κλεφτουριά με τους βίους Αγίων, μπερντές και πλατεία, τέρατα και σημεία. Κυρίες, δεσποινίδες και κύριοι, αγαπημένα μας παιδιά. Και μιλάει και λαλάει. Μια νέα εκπομπή που φιλοδοξεί να σμίξει το παλιό και το νέο της τέχνης, σε μαστόρους και ρεπερτόριο και όχι μόνο. Καθίστε να διασκεδάσετε. Απόψε ο Μπερντές μας έχει ωραία και καλή παράσταση. Η ορφανή της Χίου, το αξιότιμο κοινό, θα απολαύσει και θα αποθεώσει. Αποθέωση. Σκηνικό έβριμα γέννημα της ανάγκης για περισσότερο ρεαλισμό και φαντασμαγορία. Εκεί όπου το πάλκο συναντά τον Μπερντέ. Το πανί πέφτει και μέσα σε ανάλογα με την υπόθεση σκηνικά και τρίκ, ο Καραγκιόζοπαίκτης και οι βοηθοί του αντικαθιστούν τις φιγούρες, αποδίδοντας θεατρικά κάποια σκηνή του έργου. Επιτέλους, ευκαιρία για τον Καραγκιόζοπαίκτη να βρεθεί πρόσωπο με την πλατεία. Το θέαμα να ξεπεράσει το δυσυπόστατο της ύπαρξής του. Η αποθέωση, δρόμενο συχνότατο μέχρι τη δεκαετία του 50, σπανίζει πια, όπως και οι μόνιμοι μπερντέδες. Η ορφανή της Χίου είναι δραματοποιημένη μεταφορά στο θέατρο σκιών του λαϊκού μυθιστορήματος του Πιτσίπιου. Είναι παράσταση παλιά, επεισοδιακή και πολυπρόσωπη. Η ζωή στις φιγούρες θα δώσει ο Βάγκος, μάστορας, παλέμαχος και δοξασμένος στην τέχνη των σκιών. Καλή σας διασκέδαση. Έξω φτώχεια μέσα λόγα, να χαρώ εγώ η οικογένεια. Έρετε πάω σπίτι μου απόψε. Μέρσι μαέστρο. Αύριο σου δίνω ψηλά γιατί σήμερα δεν έχω χοντρά. Αλευράν, όλος ο λόγος. Προσέ. Οι σαλπίκτες στις θέσεις τους εμπρός. Αλτ λέω βρε. Αλτ λέω βρε. Αλτ βρε. Ρε. Τα νέα γυμνάσια που θα βγάλει η Αβυσσινία. Αλόγατα είμαστε για κάνει. Μουλάρια είμαστε για κάνει. Ζαδόγια είμαστε για κάνει. Μη μιλάς εσύ βλάκα. Προσκλητήριο. Κολλητήρης Καραγκιόζοπουλος. Παρόν. Κοπρίτης Καραγκιόζοπουλος. Βορειβαρών. Μανούλα μου. Σφίγγα τον ετσίπησε. Πιτσικόκος Καραγκιόζοπουλος. Μελί βαπ, μελί βαπ, μελί βαπ. Λόξιγκα στο πιαστό καημένο.
Δεν με μέλει τίποτε άλλο να τα ακούει ο κόσμος που δεν έχει διάθεση να μιλήσει. Να νομίζουν ότι τα αφήνω νηστικά. Και δεν είναι 3 χρόνια που τους πήρα 50 γραμμάρια ψωμί, το φάγαν όλο τα λέμαργα. Ο κολλητήρης να καλησπερίσει και να αναγγείλει την παράσταση θα παρουσιάσει η σκηνή μας σήμερα. Εσένα το λέω μεγάλε. Αξιότιμες κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι, μικροί μας φίλοι, καλησπέρα σας, πέρα για πέρα. Σήμερα η σκηνή μας θα παρουσιάσει την ορφανή της Χίου. Μπράβο παιδί μου. Ο δεύτερος. Εγώ είμαι εδώ είμαι. Καλά που το βρήκες. Κύριε, εγώ είμαι εδώ, είμαι ότι είπε ο αδελφός σου να πεις και εσύ άντε μπράβο παιδί μου. Πού είναι το που δεν μπορεί να πολλά δεκαδύσεις. Σκάσε! Όλα έχουν γίνει νευρικά από την πείνα. Πίτσι κόκος. Νανόν. Άκου νανόν. Το χαϊδεμένο μου παιδάκι βλέπετε. Εκεί ένα κεφαλάκι σαν ροζάρι κοκκιδόνι. Δεν κοιτάει το δικό του βρεσέ με πόνι μουλκέικος. Σκάσε βλάκα. Καλησπέρισε καρδούλα μου. Τι να πω μπριτζόλα μου. Μη κοροϊδεύεις. Πες αξιότιμοι κύριοι. Βότιμοι κύριοι. Καλησπέρα σας πέρα για πέρα. Πέσες πέρα. Σήμερα έχουμε ωραία και καλή παράσταση. Σήμερα έχουμε ωραία ραράτατσι. Τι ραράτατσι έχουμε παιδί μου? Τι ραράτατσι έχουμε παιδί μου? Εσένα το λέω. Εσένα το λέω. Εσένα μπούφο. Εσένα μπουφό. Βρε το βλάκα. Βρε το μπλάκα. Θα σε βαρέσω. Θα σε βαλιέσω. Νιεκ. Βρένα. Βρένα. Και τώρα πες μου μεγάλε εσύ. Όταν μία ξέρα στη θάλασσα είναι ίσια με την επιφάνεια της θάλασσας, πώς λέγεται? Λέγεται ύφαλος πατερούλη μου. Πες με εσύ μικρούλη μου. Όταν ένα κομμάτι γη πηγαίνει βαθιά στη θάλασσα και εκεί που συνδέεται με τη γη είναι στενό, πώς λέγεται? Λέγεται Χερσόνησος πατερούλη μου. Μπράβο αγάπη μου. Πες με εσύ ο Μεσαίος. Όταν μία θάλασσα έχει πάρα πολλούς κόλπους, πώς λέγεται παιδί μου? Λέγεται κολπατζού. Το κακό σου το καιρό βλάκα. Όλος ο λόγος εμπρός. Μέρς. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Άντρες, αλτ, 1, 2. Τους ζυγούς λύσατε μέρς και γραμμή στην αγορά. Γελκαϊξή και πάρε με αμάν σιρε σιριγιάνισε με αμάν γιαραϊ Σας καλημερίζω γέρο Χατζή ο καημένο, σας καλημερίζω. Μπρε, καλό να έχεις αγαπητέ μου φίλε Χαντζιαβάτη. Λοιπόν βρήκες τον άνθρωπο παιδί μου που σου είπα. Μάλιστα, όπου κι αν είναι φτάνει το καΐκι. Πρέπει να κατέβουμε στην προκυμαία να την παραλάβουμε. Δεν ξέρω τι σκοπεύουν να κάνουν οι Τουρκαλάδες. Εδώ είναι εφέντη μου, περιμένετε μια στιγμούλα να τον καλέσω. Καραγιώζη βρε. Ποιος είναι ρε? Εγώ. Τι με αυτό κι εγώ είμαι εγώ. Εγώ Χατζιαβάτης Τσελεπής. Α, ο Χατζιχαβιάρης ο Τσεμπλεμπιτζής. Έλα Καραγιώζη, τρέχα. Τρέχα. Τρέχω. Τρεμπαρεσέ, με σκότωσες. Καραγιώζη μου, από εδώ είναι ο γέρο Χατζής που σου είπα. Έλα να μιλήσεις τώρα κι εσύ. Χαίρετε. Αντίο. Πώς είστε? 3. Τι 3? Εσύ, ο Χατζατζάρης κι εγώ. Α, μάλιστα, αυτό αλλάζει. Ναι, το άλλο ήταν με τη φόρμα της δουλειάς. Σου είπε ο Χαντζιεβάτης. Κάτι μου έλεγε άκρες μέσες. Άκου παιδί μου. Έρχεται εδώ μία κοπέλα, την οποία είχε ο Βαλής της Σμύρνης στα χαρέμια του.
Έβαλα εγώ στρατιώτες δικούς μου και την φυγάδεψαν. Η κοπέλα αυτή είναι κόρη του λογοθέτη, του οπλαρχηγού της Χίου. Θέλω λοιπόν ένα σίγουρο στέκι. Άκου να δεις, Γεροντάκο. Πρέπει να την πάρουμε από το καΐκι, από ό,τι μου είπε. Βεβαίως, παιδί μου. Εγώ θα αρματώσω ένα επιτελείο και θα την πάρω και δεν πρόκειται να βάλει χέρι κανένας. Αλλά να είσαι από μια άκρη να μου δείξεις ποιο είναι το καΐκι για να ξέρω κι εγώ, έτσι. Ωραία, παιδί μου. Πάμε εμείς στην Προκυμαία. Εκεί θα σε περιμένω με το Χαντζιεβάτη. Και μόλις πλησιάσει το καΐκι στην Προκυμαία θα σου το δείξω εγώ από μακριά. Ωραία. Οργανώνω κι εγώ το επιτελείο μου και έρχομαι. Άιντε, παιδί μου, δύο. Να σας βγούνε και των δύο. Άιντε, Καραγιώση, οργανώσου. Μη στενοχωριέσαι, ρε Χατζάρη. Κόλλητήρι, κόπριτι, πίτσι κόκο. Τι ρε πατερά. Για έλατε εδώ. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα έχουμε αναλάβει μια πολύ σοβαρή αποστολή. Έρχεται μια ορφανή κοπέλα. Αυτή ήταν κόρη οπλαρχηγού, έρχεται από τυχείο και πρέπει να πάμε στο καΐκι να την πάρουμε. Θα δούμε τώρα τι σκοπεύουν να κάνουν οι Τούρκοι. Ετοιμαστείτε λοιπόν, θα πάμε στην Προκυμαία, θα μαζέψετε, μόλις σας δείξω το καΐκι, σαπάκια, τελάρα, καρέκλες, ό,τι βρίσκεται μπροστά σας και θα τα αμολύσετε απάνω στους Τουρκαλάδες. Ωραία πατέρα, τι έχει να γίνει, ωραία μπαμπάκο μου, ωραία πατερούλη. Περιμένετε τώρα και θα σας πω να δω τι σκοπεύουν να κάνουν και οι Τουρκαλάδες. Πρέπει το καΐκι να φτάνει σήμερα εδώ. Σας έφερα εντολή από το βαλί της Σμύρνης. Να την πάρουμε την κοπέλα και να την στείλουμε πίσω. Ωραία, κύριε Σουκρή. Διέταξε τον κύριο Χαλίλ να πάει στην Προκυμαία με στρατιώτες να κάνει έλεγχο σε όλα τα καΐκια που θα φτάνουν στην Προκυμαία και να την πάρουν να την φέρουν εδώ και να την στείλουμε πίσω στο βαλί της Σμύρνης. Μάλιστα, βεζίρι μου. Κύριε Χαλίλ, μάλιστα, στραβωμάρα. Ποιος πασαλίβει τις σκάλες με σαπουνάδες, ρε αδερφέ. Κύριε Χαλίλ, θα σας αναθέσω μία αποστολή. Θα πάτε στην Προκυμαία, έρχεται ένα καΐκι, είναι μέσα ο Μουχτάρης. Έχει μία κοπέλα, θα την παραλάβεις και θα την φέρεις εδώ. Πρόσεξε όμως, γιατί έχω πληροφορίες ότι κάποιος καμπούρης, ένας ξυπολιάς, ετοιμάζεται να πάει να την πάρει. Μάλιστα τον ξέρω αυτόν που λέτε τον καμπούρη, τον ξυπολιά. Ξέρετε τι τέρας είναι, πως δαγκώνει, δεν στέλνετε κανέναν άλλο. Σιεβή, έλα λοιπόν να πάρει στρατιώτες και να ξεκινήσεις αμέσως για την Προκυμαία. Μάλιστα. Στις διαταγές σας βεβαίως ξεκινώ αμέσως, κύριε Σουκρή. Προσοχή βρε χαμάλιδες, εμπρός, μάρς. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Προσέχτε βρε, πάμε να παραλάβουμε μία χριστιανοπούλα να τη στείλουμε πάλι στο βαλί της Σμύρνης. Έχω πληροφορίες ότι θα αντιμετωπίσουμε έναν θανάσιμο εχθρό. Άμα δείτε κίνδυνο να με βάλετε στη μέση βρε χαμάλιδες. Εμπρός, μάρς. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Προσέχτε μόλις σας δείξω το καΐκι, σύμφωνοι. Έλα κοριτσάκι μου εδώ. Βοήθεια, ευχαριστώ κύριε, σας ευχαριστώ. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Βρε Χαντζαϊβάτη, τι παιδιά ήταν αυτά βρε παιδί μου. Λεοντάρια Χαντζιαβάτη. Αχ, δεν σας είπα εγώ αφέντη μου. Είναι ο κατάλληλος άνθρωπος. Καραγιώζη. Τι έγινε ρε Χατζατζαράκο? Τι έκανες βρε παιδί μου? Δεν γινόταν αλλιώ. Έπρεπε να τους τρελάνουμε, Χατζάρη. Τώρα τι κάνουμε παιδί μου, Καραγιώζη? Άκου Γεροχατζή. Το σπίτι μου είναι απέναντι στο σαράι. Είναι δύσκολο να την κρύβω την κοπέλα. Το συντομότερο που μπορούμε να κάνουμε λοιπόν είναι να την παντρέψουμε. Να την παντρέψουμε παιδί μου? Ναι, λοιπόν εγώ έχω ένα φίλο, το Διονύσιο. Αυτός έχει την αγγλική υπηκουότητα. Θα στείλω τώρα τον πιτσιρίκο μου να τον καλέσει να έρθει εδώ να τον παντρέψουμε το συντομότερο. Εν τω μεταξύ όμως
Ο Βεζίρης έχει πολλές φιλίες με τον καπετάν Νικήτα. Θα πάω να ειδοποιήσω εγώ τον καπετάν Νικήτα να έρθει να του πει μερικά λόγια ότι η κοπέλα είναι προστατευόμενη του. Ωραία Καραγιώζη, παιδί μου, κάνε ό,τι νομίζεις. Κάνε ό,τι νομίζεις. Εγώ θα είμαι στη διάθεσή σου. Ό,τι χρήματα χρειαστούν. Μην ανησυχείς, θα τα διορθώσω όλα εγώ. Άιντε πηγαίνετε στο καλό εσείς να μην βλέπουνε φασαρίες εδώ στην παράγκα μου. Κόλλη τυρί. Τι ρε Παπάγο. Έλα εδώ παιδάκι μου. Πήγαινε γρήγορα πάνω στη στάνη του Μπαρμπαγιώργου. Και πες του το συντομότερο. Μόλις περάσει ο καπετάν Νικήτας να τον στείλει εδώ. Ωραία πατερίτσα μου. Τρέχω πατερούλη μου, τρέχω. Άντε μπράβο παιδάκια μου. Θα φάμε κρεμμύδια σήμερα. Θα φάμε και κρεμμύδια, άντε βρε. Κόπριτη. Τι ρε Παπάγο. Έλα παιδί μου εδώ. Πήγαινε και όπου βρεις το Διονύσιο. Πες του να έρθει το συντομότερο εδώ στο σπίτι. Τι θα γίνει πατερά. Θα τον παντρέψουμε με τη Δρόσο, ρε. Ωραία πατέρα, θα φάμε σουμάδα και θα πιούμε κουφέτα. Ναι βρε, ανάποδα τα είπες. Άντε τρέχα γρήγορα. Τρέχα γρήγορα Τζαναμπόφα. Άντε μπράβο. Άσε βρε καπετάνια τα τραγούδια. Έλα ωραία Καραγιώση. Τι συμβαίνει, τι διασύνη ήταν αυτή. Καπετάνια μου, εδώ στην παράγκα έχω μια κοπέλα. Είναι η κόρη του καπετάν Λογοθέτη που σκοτώθηκε στοιχείο στη Μεγάλη Μάχη. Έχω στείλει να ειδοποιήσουν και ένα φίλο μου το Διονύσιο να έρθει να την παντρέψω. Αυτός έχει την αγγλική υπηκότητα, κατάλαβες. Και έτσι δεν θα μπορούν οι Τούρκοι πια να την πειράξουν. Σε παρακαλώ, εσύ έχεις κάποιες φιλίες με το Βεζίρι. Θυμάμαι κάποτε του είχε σώσει τη ζωή. Πήγε να του πεις δυο λόγια, να κερδίσω λίγο χρόνο μέχρι να βρούμε το Διονύσιο να έρθει να την παντρέψουμε. Μπράβο ρε Καραγιώση. Είσαι ένας καλός πατριώτης μωρέ. Άιντε πάμε να του δώσω εγώ ένα χαβαντήσι. Ναι, άντε μπράβο καπετάνιο. Καλώς σε κόπιεσες καπετάν Νικήτα. Καλώς σε βρήκα ωραία Βεζίρη. Πώς ήταν αυτό και κατέβηκε στο φτωχικό μου. Έχω κι εγώ τις δουλειές ωραία Βεζίρη. Ο Καραγιώζης με έφερε από εδώ. Πες μου τι συμβαίνει καπετάν Νικήτα. Είμαι στη διάθεσή σου να σε εξυπηρετήσω. Ο Καραγιώζης στην παράγκα του έχει μια ορφανή κοπέλα. Είναι υπό την προστασία μου ρε Βεζίρη. Σε παρακαλώ να μην την πειράξετε, αν βέβαια περνάει από το χέρι σου. Και βέβαια περνάει από το χέρι μου καπετάν Νικήτα. Είναι η μοναδική χάρη που μου ζητάς. Σε ευχαριστώ ρε Βεζίρη. Άιντε γεια σου και ταχιά, που θα βρω λίγο χρόνο, θα έρθουμε να τα πούμε καλύτερα. Στο καλό καπετάν Νικήτα, στο καλό. Καπετάνια μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ καπετάνια μου. Και ό,τι άλλο χρειαστείς ρε Καραγιώση. Μην τροπιαστείς να έρθεις να με ειδοποιήσεις. Όχι καπετάνια μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρέπει να έρχεται και ο Διονύσιος όπου να είναι τώρα. Κεφαλώνει το πουλα μου ζάκι θιανιά κύρα μου. Όση φορέλια μου. Περίεργο πράγμα. Εγώ ακούω το Διονύσιο να τραγουδάει τώρα. Τι έγινε, άνοιξε η γη και τον κατάπια ρε παιδί μου. Όχι ρε Διονυσάκη, σε περιμένουμε για γάμο και εσύ το ρίξες στον ύπνο μες στη μέση του δρόμου μάλιστα. Ξύπνα νιόνιο. Διονυσάκη. Αχ μανούλα μου, σκοτωμένος είναι. Νεκρός είναι.
Αχ, δυστυχία μου, τον φάγανε. Τι, Γιατί τον σκότωσες τον άνθρωπο? ποιον σκότωσα, Βεζίρι μου, σε παρακαλώ? Εδώ τον βρήκα σκοτωμένο εγώ. Τον περίμενα για να τον κάνω γαμπρό. Ως τα αυτά, Ελέινε, δώσε με εδώ το μαχαίρι. Ορίστε, πάρτε. Το βρήκα πάνω στο πτώμα του εγώ. Λέγε γιατί τον σκότωσες. Γιατί αυτή η υποκρισία? Ποια υποκρισία? Μου έφερες και τον καπετάνη, κοίτα. Τάχα ότι εσύ θέλεις να τη βοηθήσεις. Ελέινε, παλιάνθρωπε. Βεζίρι μου, φέρτε το να τον κλείσουμε μέσα στην Κισδάνη. Έλα, Ελέινε, έλα, παλιάνθρωπε. Ντορβέναγα, πάρε το πτώμα του Διονυσίου και φέρ' το μέσα. Παλιάνθρωπε. Βεζίρι μου, σε παρακαλώ, δεν έκανα τίποτα ο καημένος. Σκοτωμένο τον βρήκα. Ελέινε, πες μου γιατί τον σκότωσες. Δεν τον σκότωσα εγώ, Βεζίρι μου, δεν τον σκότωσα εγώ. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, είμαι αθώος, Βεζίρι μου. Πάψε, Ελέινε. Βεζίρι μου, το σχέδιό μας πέτυχε. Τώρα ο Γιούρης αυτός θα πάει στη φυλακή. Καλό θα είναι λοιπόν να κάνουμε ένα ωραίο μνημείο του Διονυσίου. Έτσι να δικαιολογήσουμε την πράξη μας στον καπετάνη, κοίτα. Σε μπελάδες με έβαλες, Κύριε Σουκρή. Είμαι εκτεθειμένος. Δεν το ήθελα αυτό να γίνει. Μην ανησυχείτε, Βεζίρι μου. Δεν πρόκειται να τη στείλουμε πίσω στο βαλί της Σμύρνης. Θα την κρατήσετε στο δικό σας γυναικονίτη. Δεν ήθελα να μπερδευτώ, Σουκρή. Μην νομίζεις ότι για σένα το κάνω. Εγώ θα την απολαύσω πρώτα τη Χρύσο. Δρεβέναγα, πήγαινε σε παρακαλώ και φέρε τον καπετάνη, κοίτα εδώ. Ο Γιάτος εβζέει το κουρνανιός πια, που να σκοτώνει ωραία το καημένο το Διονύσιο, ποτέ του έκανε ωραία το ζευζέει. Ο Γιά καπτάνη, κοίτα, τι είναι ωραία βαλή. Ο Γιά έλα σύνταγα που να σε καλεύει το Ιφέτ. Τι συμβαίνει ωραία. Ο Γιά γάμ που δεν γουρνίζω, που ένας φόνος έγινε. Φόνος, ο Γιά ναι που να στα λέει το αγάμ. Ο Γιά γάμ κάτω είναι και κάνει καρτέρι. Τι έγινε ωραία Βεζίρι. Καπετάνη, κοίτα. Ο άνθρωπος που εμπιστεύτηκε στην ορφανή της Χίου προφανώς ήθελε να την εκμεταλλευτεί. Τον συλλάβαμε εδώ τη στιγμή που μαχαίρωνε το Διονύσιο. Τι λες ωραία Βεζίρι. Ναι, καπετάνη, κοίτα. Έχτισα ένα ωραίο μνημείο του Διονυσίου και τον Καραγιόζη τον έχω μέσα στο κρατητήριο. Γιο στείλε μου τον εδώ ρε. Έβγα έξω βρε παλιάνθρωπε. Δεν βγαίνω ρε από εδώ. Έβγα έξω λέω. Δεν βγαίνω από εδώ λέω. Έβγα έξω βρε λέει. Βρε ούτε στη φυλακή δεν με αφήνουν να καθίσω. Καλά είμαι εδώ πέρα ρε παιδιά, αφήστε με, τσάμπα ύπνο, τσάμπα φαΐ, τσάμπα όλα. Πήγαινε τώρα ο καπετάνη, κοίτα σε θέλει. Σε αυτόν θα δώσεις λόγο για την πράξη που έκανες. Τι έκανες ωραία Καραγιώση. Καπετάνια μου, σορκίζουμε. Είμαι αθώος καπετάνια μου. Δεν έχω ιδέα. Άκουγα το τραγούδι του και άξαυλα σταμάτησε ο καημένος ο Διονύσιος να τραγουδάει και από περιέργεια βγήκα να δω τι συμβαίνει και τον βρήκα μαχαιρωμένο καπετάνια. Μην τον πιστεύεις καπετάνη, κοίτα. Λέει ψέματα. Ωραία λυτήριε. Θα έρθεις μαζί μου και με το αίμα σου θα πληρώσεις το αίμα του Διονυσίου. Καπετάνια μου, μην κάνει σε ένα δεύτερο έγκλημα. Εγώ έβαλα την οικογένειά μου σε κίνδυνο. Να πάμε να την πάρουμε από το καΐκι, να την προστατεύσω. Αυτά τα παραμύθια αλλού ωραία. Ήθελε να την εκμεταλλεύεται καπετανικήτα. Αν δεν βγαίνε ψεματούρια από δεν τρέπεσαι λιγάκι. Ψυχή θα παραδώσεις ρε. Έλα μαζί μου ρε, δεν με γελάς. Άιντε διάβαινε στο νεκροταφείο. Στο μνήμα του Διονυσίου απάνω θα σε αποκεφαλίσω ρε. Να το μάθουν όλοι οι συμπατριώτες. Μια χούφτα μείναμε να μην αλληλοσκοτωνόμαστε πια. Άιντε διάβαινε. Καπετάνια μου, σε παρακαλώ. Κάλε μου τη χάρη, καπετάνια μου. Είμαι αθώος λέω. Μην τον πιστεύεις καπετάνη, κοίτα, διώβαινε ωραία. Ο Βεζίρης μου έδωσε το λόγο του. Δεν ξέρω ποιος το έκανε, καπετάνια μου, σε παρακαλώ. Άιντε διάβαινε. Στο μνημούρι του Διονυσίου θα πάμε και εκεί θα σε αποκεφαλίσω. Αχ, Παλαγίτσα μου, τι έπαθα. Καπετάνια μου, δεν φταίω σου λέω. Διάβαινε κι άσε τα κλάματα. Βεζίρι μου, όλα ήρθαν κατευχή όπως τα θέλαμε.
Καλό θα είναι όμως να παραβρεθούμε και εμείς στην εκτέλεση του Καραγκιόζη. Έτσι θα δείξουμε ότι ενδιαφερόμαστε περισσότερο για να προστατεύσουμε την ορφανή. Και βέβαια, αλλά πολύ με μπέρδεψες, κύριε Σουκρή. Δεν την ήθελα αυτή την μπερδεψιά. Τρέμουν τα πόδια μου. Δεν σκοτώσαμε μόνο το Διονύσιο, παίρνουμε στο λαιμό μας και έναν αθώο οικογενειάρχη. Μην ανησυχείς, βεζίρι μου. Όταν βάλεις στο χαρέμι σου αυτή την ορφανή της Χίου, όπως τη λένε, τότε όλα θα έχουν ξεχαστεί. Πάμε λοιπόν στο νεκροταφείο. Για βαίνω ρε ζαγάρι. Σιγά. Τελευταία σου πνοή στον τάφο του Διονύσου. Σιγά. Γονάτισε. Και πας στις προσευχές σου. Αυτός σκότωσε τον Διονύσιο. Είμαι αθώος, σας λέω. Θεέ μου, μεγαλοδύναμε, μεγάλο το όνομά σου. Φίλο δεν πέφτει από δεντρί χωρίς το θέλημά σου. Θεούλη μου, δείξε πως είμαι αθώος. Σκότωσα γιατί την αγαπούσα. Εσύ με πήρες στο λαιμό σου. Σε ευχαριστώ, Θεούλη μου, που απόδειξες ότι είμαι αθώος. Αυτή ήταν η μπέσα σου ρε Πασά. Σήκω ρε Βλάμη Καραγκιόζη. Άιντε, πάμε για το κονάκι. Πάμε, καπετάνιο. Σε ευχαριστώ, Θεούλη μου, που τιμώριζες τους κακούς τους εγκληματίες. Σε πίστευα πάντα και τώρα σε είδα πραγματικά με το θαύμα που έκανες να αποδείξεις, Θεούλη μου, ότι είμαι αθώος. Εδώ, αξιότιμες κυρίες και κύριοι, τελειώνει το πρόγραμμά μας. Θα είμαστε πάλι κοντά σας την άλλη εβδομάδα, την ίδια μέρα και ώρα. Και ως τότε, γεια σας και χαρά σας. Γεια σας, αγαπητοί μας φίλοι. Γεια σας, γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.